ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Πριν ξεκινήσει η παράσταση των παιδιών, θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά για την προσπάθειά τους. Και ένα μεγάλο μπράβο και στους εκπαιδευτικούς, γιατί δούλεψαν αρκετά για να βγει αυτή η παράσταση. Τα παιδιά σας ήταν εξαιρετικά, συνεργάστηκαν απίστευτα, δούλεψαν αρκετά και νομίζω ήρθε η ώρα να τους αφήσουμε να ξεδιπλώσουν το ταλέντο τους και να τους δώσουμε το δυνατό χειροκρότημα από εμάς στο τέλος. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε μια αγέλαστη πολιτεία, όπου ο κόσμος είχε χάσει τη χαρά και το γέλιο του. Δεν γίνονταν γιορτές και οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί δεν είχαν κανέναν λόγο για να χαρούν και να διασκεδάσουν. Στο κέντρο της πόλης βρισκόταν μια αδιάφορη βιβλιοθήκη, όπου μόνο ένας ποτικός και μια αράχνη ζούσαν και τσακώνονταν πάνω στα βιβλία. Καμιά φορά όμως πήγαινε ο ένας και μοναδικός επισκέπτης, όπου εκεί έβρισκε τον επιστάτη της βιβλιοθήκης συνήθως να κοιμάται. Κοιμόταν από βαρεμάρα. Η ζωή στην πόλη άλλαξε όμως, όταν ο νέος δήμαρχος αποφάσισε να φέρει πίσω τη χαρά και να διοργανώσει μια χριστουγεννιάτικη γιορτή. Πήραν μέρος μάγειροι, ζαχαροπλάστες, πολιτές παιχνιδιών, ιδιοκτήτρια παγοδρομίου, καθώς και καλλιτέχνες για να διασκεδάσουν τον κόσμο. Όμως τα καλικαντζαράκια, τα πονηρά καλικαντζαράκια εμφανίστηκαν και ήθελαν να χαλάσουν τη γιορτή και να κόψουν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εκείνη την ώρα ένα αστέρι λαμπερό έδιωξε μακριά το κακό και μοίρασε φως στον κόσμο αυτό. Έδωσε πνοή σε παιχνίδια μαγικά και ζωντάνευσαν στη σκηνή εκεί ψηλά. Και ύστερα από όλα αυτά εμφανίστηκε ο Δήμαρχος για να ευχαριστήσει όλους όσους πήραν μέρος σε αυτή τη γιορτή. Δούλεψαν σκληρά, πολύ σκληρά για να πραγματοποιηθεί.
όλοι μαζί μοίρασαν χαρά, φέροντας ζωή στην πόλη αυτή ξανά. Κοιμήθηκαν τα παιδιά. Πού να ταξιδεύουν? Άραγε πήγαν μακριά? Μία φορά και ένα καιρό ήταν μια πολιτεία που απόλυσε, ξεχώριζε σ' ολόκληρη τη χώρα. Μια πολιτεία όμορφη μα πάντα λυπημένη, οι άνθρωποι αγέλαστοι, χασί και μητρωμένοι, δεν ξέρανε χαμόγελο κι αγάπη τι σημαίνει. Μεταναστώ μου θέλω να καλύψω όλα τα βιβλία αφού είναι σε αχρηστία. Κανείς δεν διαβάζει πια. Παρά μόνο ένας τύπος με σκούρα μαλλιά και με κάτι φυλά. Να! Κάθε μέρα με τα βιβλία καλιά έρχομαι σε αυτή τη γειτονιά για να μάθω πιο πολλά. Όμως έχει τόση ερημιά. Τι να το κάνω να μάθω πιο πολλά όταν η βιβλιοθήκη γεμίσει ποντικούς, αράχνες και ποιος ξέρει τι άλλα ζωντανά. Φοβάμαι να έρχομαι ξανά και ξανά, χωρίς καμία συντροφιά. Ελπίζω τη νέα τη χρονιά να αλλάξουν όλα αυτά.
Μάνα μου να μένω, να έδωχνε την άχη, ναι τη χενάχη, ναι τη σέβω. Ήρθε η ώρα τη δουλειά μου να τελειώσω και τη βιβλιοθήκη να κλειδώσω. Τι μπορεί να αυτό? Μα κάτι ακούω, για να δω. Τι δέντρο είναι αυτό? Θα το βάλουμε εδώ. Ναι, καλά είναι εδώ. Ύστερα από πολύ καιρό, έλα το φέραμε ευθυνό για να γίνει μια εορτή όμορφη και λαμπερή και σε αυτή την πολιτεία να πιστέψει η ζωή και η χαρά. It's the best time of year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring, swollen and going a bushel mile. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells time, jingle bells time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night. Κατσαρόλες και κουτάλες, φέρτε μου αμέσως, γιατί σουπέζεστες θέλω να φτιάξω και τις κυλίτσες σας να χορτάσω. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell time, jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go glide. Έλα φίλοι μου κι εμείς να φτιάξουμε το μαγαζί. Θα έχουμε πολλή δουλειά. Μου είπανε, εδώ και πολλά καιρό δεν κυκλοφορεί η ψυχή και αυτή η πολιτεία είναι πολύ σιωπηλή. Ναι, εδώ και πολλά χρόνια δεν κάνω χριστουγεννιάτικη γιορτή. Αλλά νομίζω όμως θα γίνει και θα είναι φανταστική! Αχ, από το σώμα σου και στο Θεό του αυτοί οι λουκουμάδες που θα φτιάξω εγώ θα έχουν μπολικό σιρόπι και παγωτό. Και
θα φτιάξω θα είναι νόστιμες και θα φεύγουν στο λεπτό. Πάμε μαζί. Ας το φούμε σε βουλιά και θα βγάμε χρήμα με ουρά! Που έφτιαξα το παγοδρόμιό μου, πρόλαβα να το στήσω και τώρα θα διασκεδάσω μικρή και μεγάλη! Έχω δώρα πολλά για όλα τα παιδιά. Καλησπέρα, πέρος, πέρα. Καλησπέρα στις μαμάδες. Καλησπέρα στους μπαμπάδες. Ούτες, καλησπέρα στις γιαγιάδες. Καλησπέρα στις δασκάλες. Τι ξεκινάει τώρα να τραγουδιστές και βόρα.
Ήρθε η ώρα να βγω στη σκηνή τώρα. Ας πάρω 3 αναπνοές. Ουφ, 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 για να τα γουρίσω και να είστε σίγουροι ότι θα σας καταπλήξω. Χειροκρότημα. Και να μας το φτιάξεις, ας παίξουμε μαζί. Για να μην ξεχωνάσαι εδώ, σε εξαφανιστεί. Περνούσαμε ωραία, μα όχι πια, γιατί γλιτώνα αυτά. Τέτοια να μας το φτιάξει, για ό,τι θέλεις θα μου φτιάξει. Ήρθα απόψε εδώ για να αναπάρω και με τη δική μου τη φωνή τον κόσμο να ξεσηκώσω και στη γιορτή νόημα να δώσω. Χειροκρότημα. Ευχαριστώ για την κυρία Ζαχαρέλου που διοργάνωσε αυτό το δημοτικό θέατρο το 12ο πράγματι. Μήπως θέλεις μαζί να τα γουρίσουμε και όλα τα ακούστε μαζί να ικανοποιήσουμε. Yeah. Νυχινή γιορτή, το βρέτο με σώσα κοπή, ελάτε φημού καλή.
Τι ομιλίες κοπής βέντου, ένα πιάνο με το βέντο από τον κόσμο βίο. Τι κάνετε εσύ, η Ζωτή φασολιτή, με φω, με τιμή φασολιτή.
μέρος αυτή τη γιορτή και ζωντάνεψε ξανά η πόλη αυτή. Θα ήθελα κάθε χρόνο να βρισκόμαστε μαζί και σε αυτή η αγέλαστη πολιτεία να γίνει επιτέλους γελαστή. Αγάπη, ειρήνη και χαρά εύχομαι σε όλους μαζί και χωριστά. Καλά Χριστούγεννα παιδιά! Καλά όλοι πάλι στη σκηνή.